Χαίρετε συνέλληνες. Σημαντικές δηλώσεις για τα ελληνοτουρκικά έκανε ο Υπουργός Αμήνης της Τουρκίας Yasar Güler κατά τη διάρκεια κατάθεσης που έδωσε στην Τουρκική Βουλή σε μια συζήτηση αναφορικά με την έγκριση του υπολογισμού του Υπουργείου του. Να αναφέρουμε ότι δυστυχώς στην Ελληνική Βουλή δεν έχουμε δει κάτι ανάλογο. Δηλαδή δεν έχουμε δει διαδικασία στην οποία πρόσωπο με πρόσωπο ο Υπουργός να το ρωτάει κάτι, για παράδειγμα, ο βουλευτής και εκείνος να απαντάει στο συγκεκριμένο επί τούτου. Δυστυχώς στην Ελληνική Βουλή βλέπουμε, για παράδειγμα, να του υποβάλλεται μια ερώτηση και ο Υπουργός να απαντάει πέτρες, ξύλα, ό,τι θέλει. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι διαδικασία ελέγχου που πρέπει να γίνεται από τους βουλευτές. Πάμε όμως να δούμε κάποια σημεία που ανέφερε, ιδιαίτερα για τα νησιά. Η απόσταση από το νησί Καστελόριζο, που βρίσκεται πολύ κοντά στην Τουρκία, είναι 1900 μέτρα. Είναι ένα από τα 23 νησιά που βάσει διεθνών συμφωνιών πρέπει να έχουν αποστρατικοποιημένο καθεστώς. Ωστόσο, η Ελλάδα, κατά παράβαση των συμφωνιών που υπέγραψε, συνεχίζει να παραβιάζει το καθεστώς αυτό σε πολλά από τα νησιά, συμπεριλαμβανομένου και του Καστελόριζου. Η στάση της Τουρκίας στα νησιά με αποστρατικοποιημένο καθεστώς είναι ξεκάθαρη. Δεν είναι δυνατόν να κάνουμε τα στραβά μάτια στον εξοπλισμό αυτών των νησιών και στην παραβίαση του καθεστώτος τους. Έχουμε δηλώσει στο παρελθόν ότι η Τουρκία δεν πρόκειται να απέχει από την άσκηση των δικαιωμάτων που της παρέχονται από τις διεθνείς συμφωνίες αναφορικά με τη διατάραξη του αποστρατικοποιημένου καθεστώτος αυτών των νησιών. Για μία ακόμη φορά, δηλαδή, όπως είδαμε, έθιξε το θέμα του αφοπλισμού που ζητάει η Τουρκία από την Ελλάδα. Δεν θα μπω καν στη διαδικασία να αναλύσω αν δικαιούται ή όχι η Ελλάδα να τα έχει εξοπλισμένα. Και μόνο όμως που η Τουρκία ζητάει τον αφοπλισμό της, δείχνει ότι είναι κακόβουλη. Γιατί δεν πρόκειται η Ελλάδα. Η Ελλάδα δεν μπορεί να κάνει επιθετική κίνηση από εκείνα τα νησιά προς την Τουρκία. Δεν έχει αποβατικά. Ενώ η Τουρκία έχει τη στρατιά του Αιγαίου, έτοιμη εκεί με τα αποβατικά. Και μας ζητούν τώρα να απομακρύνουμε και τα όπλα μας από τα νησιά. Για να μπορούν δηλαδή εύκολα να μπουν όποτε θέλουν στα νησιά μας. Καλά, αυτό όμως δεν δείχνει ότι ο άλλος είναι κακόβουλος εξ ορισμού. Όταν όμως ο άλλος είναι τόσο κακόβουλος, δεν μπορεί εσύ ως Έλληνας αξιωματούχος να πηγαίνεις να του συναντάς και να βλέπουμε αγκαλιές, φιλιά και φαγοπότια. Δεν γίνεται. Αλήθεια, ποια είναι αυτά τα μέτρα άραγε που λέει ο Υπουργός ότι δικαιούται να λάβει η Τουρκία εφόσον έχει ανατραπεί, λέει, το καθεστώς αυτό? Δεν ξέρουμε. Εσείς τι λέτε? Πάμε να δούμε τώρα όμως τι ανέφερε για την Ανατολική Μεσόγειο, για το Ιταλικό ερευνητικό πλοίο και για την Αλεξανδρούπολη. Στην Ανατολική Μεσόγειο, λόγω των μαξιμαλιστικών και παράνομων αξιώσεων της Ελλάδας και της Κύπρου, υπάρχουν κάποιες διαφωνίες αναφορικά με τις περιοχές θαλάσσιας δικαιοδοσίας. Η χώρα μας, για να προστατεύσει τα δικαιώματα και τα συμφέροντά της στην Ανατολική Μεσόγειο, διεξάγει διάφορες πρωτοβουλίες τόσο στο πεδίο όσο και διπλωματικές πρωτοβουλίες. Με τις συμφωνίες που υπογράψαμε με τα κατεχόμενα εννοεί εδώ πέρα Τουρκική Δημοκρατία Βόρειας Κύπρου το 2011 και με τη Λιβύη το 2019, όπως και με τη δήλωση υφαλοκρηπίδας προς τον ΟΗΕ που κάναμε στις 18 Μαρτίου του 2020, δείξαμε αποφασιστικά ότι είμαστε ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτήν την αποφασιστική μας στάση την επιδεικνύουμε αποτρέποντας στο πεδίο μη εξουσιοδοτημένες δραστηριότητες που κατευθύνονται στην υφαλοκρηπίδα μας. Πρόσφατα, η ερευνητική δραστηριότητα τοποθέτησης καλωδίων που επρόκειτο να γίνει στην υφαλοκρηπίδα μας από το Ιταλικό πλοίο Εύολη Ρελούμε εξαλείφθηκε από την αποτρεπτική στάση των στοιχείων μας στην περιοχή. Τελικά, το Ιταλικό πλοίο είπε: «Ναι, αποδέχομαι τον τομέα ευθύνης σας, μου επιτρέπετε?» Αφού το είπε αυτό, μπόρεσε να πραγματοποιήσει τις δραστηριότητές του. Ωστόσο, δείξαμε ότι κανένα έργο ή δραστηριότητα δεν μπορεί να επιβιώσει στην Ανατολική Μεσόγειο χωρίς την άδεια της χώρας μας. Όπως γνωρίζετε, ο EastMed είναι ένα έργο που έμεινε στα χαρτιά και είναι μια από τις σημαντικές αποδείξεις της αποφασιστικής στάσης της χώρας μας. Όταν πρόσφατα η Ελλάδα, κατά παράβαση του Συμφώνου της Βέρνης του 1976, επιχείρησε να κάνει ερευνητικές δραστηριότητες στην αναμενόμενη υφαλοκρηπίδα μας στο Αιγαίο, το Υπουργείο Εξωτερικών μας προέβησε στις απαραίτητες διπλωματικές κινήσεις, ενώ οι απαραίτητες απαντήσεις δόθηκαν και στο πεδίο από στοιχεία του πολεμικού ναυτικού και της ακτοφυλακής. Σε αυτό το πλαίσιο γνωρίζουμε την παρουσία των ΗΠΑ στην Ελλάδα και ποιες βάσεις χρησιμοποιούν. Η ανάπτυξη στρατιωτικών στοιχείων των ΗΠΑ στην Αλεξανδρούπολη επηρεάζει τις στρατηγικές ισορροπίες στην περιοχή και αφορά άμεσα τις πολιτικές ασφαλείας της Τουρκίας. Παρακολουθούμε στενά αυτές τις εξελίξεις και λαμβάνουμε τα απαραίτητα διπλωματικά και στρατιωτικά μέτρα για την προστασία των συμφερόντων εθνικής ασφάλειας. Από την άλλη, συνεχίζονται οι προσπάθειες της Ελλάδας να εμπλέξει τις ΗΠΑ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, χώρες της περιοχής και τρίτες χώρες
στις διαφορές με την Τουρκία στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Όσον αφορά το Ιταλικό πλοίο, εμείς πιστεύουμε εμπροκειμένου την Τουρκία. Γιατί είχαμε δει δημοσιεύματα που ανέφεραν πως Έλληνες ψαράδες που ήταν στην περιοχή άκουσαν την επικοινωνία που είχε το Ιταλικό πλοίο με τα τουρκικά. Και έτσι συνεχίστηκε η έρευνα που έκανε στην περιοχή. Όχι επειδή συνεννοηθήκαμε εμείς με τους Τούρκους. Ζήτησε άδεια, όπως ακριβώς το λέει ο Τούρκος. Απλά η ελληνική κυβέρνηση για πολλοστή φορά μας έλεγε ψέματα. Βλέπουμε δηλαδή ότι η Τουρκία ακολουθεί την πολιτική του εξαναγκασμού. Δηλαδή προβάλλει ένα δικαίωμα, κατά τα μυαλά της δικαίωμα, και σου λέει αυτό θα σου το επιβάλλω. Αν δεν το δέχεσαι θα σε χτυπήσω. Και εν προκειμένου πέρασε η μαγιά της. Τι να λέμε τώρα. Σχετικά με τις δηλώσεις που έκανε για την Αλεξανδρούπολη, επιβεβαιώνει ουσιαστικά αυτό που όλοι είχαμε καταλάβει όταν βλέπαμε διάφορους Τούρκους αναλυτές να βγαίνουν στα φιλοκυβερνητικά κανάλια της Τουρκίας και να λένε ότι η παρουσία των Αμερικανών εκεί δυνητικά μπορεί να αποτελέσει εμπόδιο στην χερσαία στρατιωτική μας επιχείρηση προς την Θράκη, προς την ελληνική Θράκη. Φυσικά δεν είναι βέβαιο το τι στάση θα τηρήσουν οι Αμερικανοί, αλλά οι Τούρκοι, επειδή θέλουν να εξετάζουν όλες τις παραμέτρους, φυσικά και τους ενοχλεί η παρουσία τους εκεί. Εμείς όμως που είμαστε οι άμεσα ενδιαφερόμενοι, δεν μας καίει, δεν ψηλιαζόμαστε. Και άντε κατηγορούμε τους κυβερνώντες κάθε τόσο και τους βρίζουμε. Ο λαός, οι δεκάδες χιλιάδες που περνάνε από την Κομοτηνή κάθε τόσο και πάνε και κάνουν διακοπές στην Τουρκία και τρώνε και πίνουν, χρηματοδοτώντας αυτόν που κάθε τόσο μας απειλεί, τι να πεις για αυτούς. Τέτοιοι είμαστε, αυτά μας αξίζουν, αυτά μας κάνουν οι Τούρκοι. Πάμε να δούμε τώρα έναν βουλευτή του Φιλοκουρδικού Κόμματος, τον Γκεργερλίογλου. Είναι τουρκικής καταγωγής και όμως ο άνθρωπος έχει καταβάλει πάρα πολλές προσπάθειες, κινήσεις, αγώνα δίνει, έχει συλληφθεί πολλές φορές για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Βουλευτής, ο οποίος τι έκανε, μιλώντας μέσα στην Τουρκική Βουλή, ανέφερε μία μικρή φράση στα κουρδικά. Και αμέσως ο προεδρεύων που ήταν το κόμμα του Ερντογάν του έκλεισε τη φωνή. Ναι, αλλά ποιο ήταν το οξύμορο? Ότι ο προεδρεύων ήταν Κούρδος. Κούρδος βέβαια, ξέρετε, από τους πουλημένους, τους εξονημένους του καθεστώτος. Δείτε το διάλογο. İnsanlar çıkıp ana dilleriyle Jinjiyan Azadi. Sayın Gergerlioğlu lütfen iş tüzük Valla arkadaşlar meclis tarihi bunu da gördü. Ben bir Türk'üm. Kürtçe konuştum. Bir Kürt olan Sayın Bekir Bozdağ sesimi kesti. İşte AK Parti'nin hali budur arkadaşlar. Είμαστε όλοι πριν από μερικά χρόνια τι μας έλεγαν οι κυβερνώντες για τα εμβόλια. Ας θυμηθούμε μερικές δηλώσεις. Είμαι λοιπόν απολύτως πεπισμένο ότι το εμβόλιο θα είναι ασφαλές. Απολύτως ασφαλές. Δεν πρέπει να φοβόμαστε τα εμβόλια. Είναι ασφαλή τα εμβόλια. Η επιστημονική κοινότητα έχει κάνει ό,τι μπορεί έτσι ώστε να δώσει σε όλους εμάς ένα αποτελεσματικό και πάρα πολύ ασφαλές εμβόλιο. Μπορεί να χορηγηθεί είτε πριν την εγκυμοσύνη, ή στην εγκυμοσύνη, ή στη λοχεία, ή ακόμα και σε γυναίκες που θυλάζουν. Τώρα όμως βγήκε η Εθνική Ακαδημία των Ηνωμένων Πολιτειών, η Εθνική Ακαδημία Επιστημών των Ηνωμένων Πολιτειών, και δήλωσε ότι μετά από έρευνα που έκανε διαπίστωσε αιτιακή σχέση ανάμεσα στα εμβόλια και στην μυοκαρδίτιδα. Δεν τα λέμε εμείς, τα λέει ένας διεθνώς γνωστός μικροβιολόγος. Για δείτε τι λέει. Piece of news that just came out last week. The National US Academy of Sciences is a select group of what America considers to be its best scientists, appointed a committee out of their own people, okay? There were over 20 experts. And they were given the task of finding out whether any one of these hundreds of illnesses, conditions that had been described following vaccination could be proven to be causally related to the vaccination. For myocarditis, it is now established that the myocarditis comes from the vaccination. And they wrote that further scientific investigation will not lead to any other conclusion. Read this. It's printed. Stated by the National Academy of Science. Δυστυχώς και χτες στην Ελλάδα είχαμε μια ξαφνικίτιδα. Στην Κάριστο εντελώς ξαφνικά έφυγε από τη ζωή ένας 32χρονος δικηγόρος. 32 χρονών να απάρευε. 32 χρονών. Ο Χριστός να τον αναπαύσει, αλλά σαν πολλά δεν έγιναν τώρα τελευταία αυτά τα ξαφνικά. Πρόσφατα ακούσαμε από την Αμερική τον Elon Musk να δηλώνει πως πρέπει να γίνουν μεγάλες περικοπές στον κρατικό προϋπολογισμό των ΗΠΑ γιατί δεν βγαίνει.
Και σαν παράδειγμα προβλήθηκε ένα κομμάτι από ένα βίντεο, από ομιλία που έκανε ένας Ρεπουμπλικάνος, που έλεγε εντυπωσιακά παραδείγματα για το πόσα λεφτά ξοδεύονται σε ανόητες έρευνες. Δείτε το βίντεο. Gin to a sunfish versus tequila, which would make the sunfish more aggressive? Nearly $1 million spent studying whether or not Japanese quail, if you give them cocaine, whether or not they're more sexually promiscuous. Was it one small step for man, or was it one small step for a man? And in the end, $750,000 later, they couldn't decide. Όλοι μας κατά καιρούς έχουμε κάνει ανοησίες. Βέβαια, όταν αισθάνεστε άσχημα, να σκεφτείτε ότι υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι. Ben mesela çalışmıyorum. Evime ekmek zor alıyorum. Erken seçim bekliyor musunuz? İnşallah bekliyorum. Var mı gözünüze batan bir lider? Ben Rizeli olduğum için genelde Erdoğan'a vermek zorundayım. Δηλαδή, δεν έχει να φάει δεν έχει, να φέρει ψωμί στο σπίτι του, και όμως λέει εκεί, Ερντογάν. Τι να πεις. Αυτά, φίλοι μου. Ευχαριστώ που είδατε και το σημερινό βίντεο. Αν θέλετε να ενισχύσετε το κανάλι, ξέρετε τι μπορείτε να κάνετε. Η Παναγία και ο Ιησούς Χριστός θα μας σκεπάζουν όλους.